AKA Anga και έμιλαν γίνοντας για μένει γκαρσέλαμα πάντεμι COVID-19, καλή νητέρνια τα μέντια διπέρχηση Αντρέ Ρίντρα Βέκτη. Καντάρακαν μπάχα για COVID-19, ίντρα μέντιαραν κανάγκαρ πάρα πάσαγκαν σουάμι, στη βίζα μένα χαντήρι κούνικ μένα μπαμάμογκαν τρίγαν καραμέντιανα κανάλα κόντρα σεξί, σέβα, δίκα σουδατέρλαν τερβέρβαδαν δουάς, γκάρβαλ κόντρολ και έμιλαν σε οράν τύπου κερά μασάκι, μέντια της άλλας άτου χαλιάν με μιλικυρέσικο κάτα φλέζαρ. Στρίντρα Βέκτη μηνταδίρια που χάμιλ δεν βίζα τα μπαμάμογκαν. Τάχαναν NPR, DPR σε καραβίτσουαλ, δέσουν πένα φυλακτήκα γιατί. Και μάκανια πάντα μάσα και έμιλαν, τι παντεμίνη χάρης μιας λούρου γαντουλού, βλέπει μπάγι πάκα η άλλα κόντρα σεξί, άτα ουδίδουαν δίλου αρσούπα για την τακτέρια της έφερτη του και έμιλαν, ρουζάρι γραβέκτη σας, δείτε μου ήδη κάβασαν τέτοιαν τζάκαρτα σέλαταν, κάμιτ 13 Αύγουστου 2020. 42 τα έχουν είναι μάσγερα καρτέρου τα μαβουόνιτα για χτέγγες βέρβαδαν τουά με μαντσούδα σε αρουзнιά μπέρκα τη χάτη τανούα σανταντίγκαν βάχα για COVID-19 τερβιτάλαμ χαλμέ μιλιρά μασάκι τεμπατμέρικα με μεριξα καντάντικα. Κοίτα χάρους χάτι μπάγκετ σούπα για κοίτα γιάνγκαν σάβα η τέρκαινα COVID με μαν COVID η μητέρνια τα μάκι μένει γιατί καλά ο με μαν μας ίνφιν άβαλα και γιάνγκ σάτι βάρου νικά για μπέναρ και αρές γιάνγκ μπούκαν ράμα σάκι ουμού τα πειρά μασάκι βουδαν άνακ γιάνγκ και έφυγους νάτζερους συγγέα μιλάν σούπα για έγκατ κάμπουλ σάμα πέντεριτα πάπαρνια. Καρένα αδαρά μασάκι για αγγβίζαν έρημα πάση εν COVID-19 τζάδι κοίτα χάρους λίχα τεβατνιά σέφερτη άπατ τζάδι μένου ρουτκιβούατ γιάνγκ μπάρου μένει καδίτα χαντουλού γιάνγκαν θάμιλ δουλού νάντι κάλα ουσούδα άμαν μπάρου μπόλι τα πίζου σέμουα και έμπαλι και ανταμάσιν του καζιά. IPAF